ότι είχαμε κάτι ιδιαίτερο με το σταγονόμετρο εφάσης. Εδώ μόλις στο τρίτο λεπτό βέβαια ο Στέλιος ο κριτικός θα ετηθεί από τον Κατσούλη στο τέταρτο τον τερματοφύλακα των φιλοξενούμενων και στο 15ο λεπτό μου φάνηκε πάντως ότι οι φιλοξενούμενοι είχαν ίσως λίγο περισσότερο διάθεση να κυνηγήσουν το τρίποντο στη συγκεκριμένη αναμέτρηση. Ένα σούτ εδώ του Τρεκαριτσί θα μπλοκάρει ο Μάλτζαρης, ο νεαρός. Απείλησε συνέχεια ο κριτικός μετά από βάλια του Χασομέρη εδώ στο 23ο λεπτό. Δεν κατάφερε να παραβιάσει και πάλι την αντιπαλιστία. Δύο λεπτά αργότερα και στο 25ο ο Στέλιος ο κριτικός θα περάσει τον Τάσο κριτικό. Αυτός θα προσπαθήσει να βγει απέναντι στον τερματοφύλακα. Τώρα αν υπάρχει κάτι εδώ δεν νομίζω. Δεν αντέδρασε ούτε ο ίδιος ο παίκτης, οπότε περνάει η φάση και θα πάμε στο 37ο λεπτό για να δούμε τον Τρεκαριτσί να περνά την παλιά στον Ατματζίδη. Ο Μάντζαρης ο οποίος έδειξε καλά στοιχεία, αν θέλετε την άποψή μου, κάτω από τα δοκάρια της ΑΕΛ. Έδειξε και την τόλμη του νεαρού της ηλικίας του. Ήταν αρκετά καλό σήμερα. Στο 40 λεπτό ένα σουντακόλ έβγει λίγο μακριά από το αριστερό κάθετο δοκάρι του Μάλτζαρη. Ενώ στις καθυστερήσεις ο Στέλιος κριτικός θα περάσει τον Τάσο κριτικό την μπάλα, εκεί θα καταλήξει. Αυτός θα προσπαθήσει να πλασάρει, όπως θα δούμε τώρα στην εξέλιξη της φάσης, τον Κατσούλη από πάνω, αλλά ήταν νομίζω η πλέον κακή επιλογή. Δεύτερο ημίχρονο στο Αρίνα, το 0-0 παραμένει. Στο 41ο λεπτό ο Ντακόλ είναι αυτός που θα πιάσει ένα δυνατό σουτ. Ο Μάντζαρης θα πέσει και θα μπλοκάρει, ενώ στο 60ο λεπτό θα ακολουθήσει για την ΑΕΛ αυτή τη φορά ένα αδύναμο σουτ του Χασομέρη. Δεν θα ανησυχήσει τον τερματοφύλακα των φιλοξενούμενων. Και φτάνουμε στο 68ο λεπτό. Στη συνέχεια ο Τσίγκας είναι αυτός ο οποίος θα κινηθεί από τα αριστερά παίρνοντας την μπάλα. Υπό δυσμενείς προϋποθέσεις στο σουτ δεν θα ανησυχήσει ο τερματοφύλακας της Καλυθέας. Στο 76ο λεπτό ο Ντακόλ φεύγει από κανονική θέση. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Καλύπτεται από τον Γκαλίτσιο.
θα επιχειρήσει το σούτ, θα περάσει ελάχιστα out για μία ακόμη φορά από το δοκάρι του Μάλτζαρη. Και πάμε 81ο προς 82ο λεπτό. Ο Μαρουκάκης είναι αυτός που θα πιάσει το αδύναμο σούτ. Δεν θα δυσκολευτεί ο νεαρός τερματοφύλακας ΣΑΕΛ. 83ο λεπτό. Ο Πόνσε προσπαθεί να βγει στην αντεπίθεση. Δεν είχε καλή κλίση στο σώμα. Δεν θα δυσκολευτεί ο τερματοφύλακας της Καλλιθέας να μπλοκάρει την μπάλα. Όμως στο 85ο λεπτό θα έρθει το γκολ για την ομάδα της ΣΑΕΛ. Ένα δυνατό σούτ. 1-0. Οι Βυσσινοί θα προηγηθούν και όλα δείχνουν ότι, αν είναι και λίγο προσεκτικοί, θα φτάσουν στην κατάκτηση των τριών βαθμών της νίκης. Έτσι, ελάχιστη ζάχαρη, αν μου θέλετε, αν θέλετε να πούμε έτσι, πάνω στην πίκρα τη φετινή για το αποτέλεσμα της πορείας ομάδας και για την πιθανή πίκρα για το τι μελιένεστε εδώ σε replay τον γκολ της ΣΑΕΛ. Το 1-0 λοιπόν, 84ο προς 85ο λεπτό. Όμως, στο η ομάδα της Καλλιθέας δεν δείχνει να τα παρατά. Στο 87ο λεπτό Φαγέ θα πιάσει το σούτ, θα μπλοκάρει. Και λίγο αργότερα, στο 87ο προς 88ο, μπερδεύονται εκεί η Πέξελ, γυρνάει μπάλα και θα καταλήξει από σούτ του Μαρουκάκη στα δίχτυα του Μάλτζαρη για να γίνει έτσι το 1-1. Και κάπου εδώ λένε όλοι ότι θα τελειώσει το παιχνίδι. Και κοιτάξτε τώρα τι κάνει ο Πέξελ στη συνέχεια. Ακριβώς το τελευταίο δευτερόλεπτο. Ο Σεμπέκος, με συγχωρείτε, είναι αυτός που πέτυχε τον γκολ για την ομάδα της Καλλιθέας. Και εδώ βλέπουμε πώς πανηγυρίζουν με αυτό το υπέροχο γκολ οι παίκτες της ΑΕΛ. Αυτή τη νίκη και κάπου εκεί τελειώνει και το παιχνίδι. Ακριβώς δηλαδή, και ενώ οι πιτσίδες